Κυρίες και κύριοι, να αλλάξουμε θέμα, να πάμε στα αυτοδιοικητικά. Καλεσμένος απόψε εδώ στο στούντιο του Λεπάντο, στην Ναύπακτο, ο κύριος Πέτρος Σταθάτος, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη Ενωτική Πρωτοβουλία. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα. Λοιπόν, να αρχίσουμε σιγά σιγά την συζήτησή μας. 5 μέρες πριν φτάσουν οι πολίτες στις κάλπες. Θέλω αρχικά, κύριε Σταθάτε, μια αναφορά για την μέχρι τώρα πορεία σας σε ένα μίνι βιογραφικό, όπως συνηθίζουμε να λέμε, για να συστηθείτε αρχικά στον κόσμο από τον οποίο και ζητάτε την ψήφο του. Μάλιστα. Καλησπέρα, είμαι ο Πέτρος Σταθάτος, είμαι κάτοικος Ναυπάκτου, έχω γεννηθεί στην Ναύπακτο το 1976. Ζω σε αυτή την πόλη αρκετά χρόνια. Εδώ είναι η δουλειά μου. Έχω μια επιχείρηση εμπορίας ξύλου. Είμαι οικονομολόγος από πλευρά σπουδών. Αυτά και νέος άνθρωπος που, αφού είναι γέννημα θρέμα, όπως λέμε εδώ από την Ναύπακτο, αποφάσισε να ασχοληθεί και με την τοπική αυτοδιοίκηση. Για ποιο λόγο αποφασίσατε να ασχοληθείτε με την τοπική αυτοδιοίκηση αυτή την περίοδο που ομολογουμένως είναι μια δύσκολη περίοδος, τόσο για την διοίκηση του Δήμου, γιατί έχουμε την έλλειψη χρημάτων, την οικονομική κρίση, όσο και δύσκολη περίοδος γιατί ο κόσμος είναι αρκετά καχύποπτος απέναντι πλέον σε όσους ασχολούνται με την πολιτική. Λοιπόν, να ξεκινήσω από κάτι ότι έχει πει κάποιος ότι ασχοληθήκαμε όλοι με το μέλλον του παιδιού μας και όχι με το μέλλον της γενιάς του παιδιού μας. Αυτό δυστυχώς είναι μια αλήθεια. Καθένας κοιτούσε το ατομικό του συμφέρον, το προσωπικό. Σύμφωνα με τη θεωρία του Άνταμ Σμιθ, αυτό οδηγεί σε κοινό καλό. Πολλές φορές δεν συμβαίνει αυτό γιατί έχουμε μπερδέψει το ατομικό καλό και τον τρόπο που θα το πετύχουμε. Όντως είναι δύσκολη η εποχή. Υπάρχουν προβλήματα στις εργασίες όλων των ανθρώπων, υπάρχει ανεργία. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να σταματήσουμε να ασχολούμαστε με τα κοινά πράγματα. Μπορεί να συμμετέχω στις αυτοδιοικητικές εκλογές για πρώτη φορά. Έχω ασχοληθεί με τα κοινά από άλλες δομές. Δεν θα ήθελα να τις αναφέρω αυτή τη στιγμή. Και θεωρώ ότι πρέπει όλοι να είμαστε ενεργοί πολίτες, κάτι που είναι υποχρέωση και πρέπει να εμφυσίσουμε στα νεότερα παιδιά που έρχονται ότι έχουν τις ικανότητες, ότι μπορούν να το κάνουν και αυτοί και ότι πρέπει να προσφέρουν στον τόπο που ζουν. Γιατί αποφασίσατε να συμμετέχετε στο ψηφοδέλτιο του Τάκη Λουκόπουλου και όχι σε κάποιο άλλο? Ποιες ήταν οι διαφορές που εντοπίσατε και επιλέξατε τον Τάκη Λουκόπουλο? Ναι, να πω εδώ ότι στο ψηφοδέλτιο του Τάκη Λουκόπουλου συμμετέχω όχι τώρα στο τέλος, είμαι από την αρχή σχεδόν της δημιουργίας αυτής της παράταξης, όχι στον πρώτο πυρήνα, αλλά σε κάποιους μήνες αργότερα. Δουλεύουμε αρκετό καιρό για αυτή την παράταξη, προσπαθήσαμε να μαζέψουμε καλά στελέχη, να φέρουμε νέο κόσμο, να φέρουμε έμπειρους ανθρώπους. Συσπηρωθήκαμε γύρω από το όραμα και τη σιγουριά που εμπνέει το όνομα του Τάκη Λουκόπουλου και αυτός είναι ο λόγος. Μην ξεχνάτε ότι κάποιες παρατάξεις δήλωσαν συμμετοχή αρκετά αργά. Δεν ήταν σίγουρο ότι θα κατέβουν κιόλας. Εμείς είμαστε οι πρώτοι, πήραμε αυτό το ρίσκο. Έχει ένα κίνδυνο όταν δηλώνεις από νωρίς ότι θα είσαι υποψήφιος, ότι θα κατέβεις για δήμαρχος. Πήραμε αυτό το ρίσκο, νομίζω ότι μας βγήκε και νομίζω ότι ο κόσμος θα μας κρίνει σε λιγότερο από 5 μέρες. Σε ποια προβλήματα της Ναυπακτίας δίνετε προτεραιότητα έτσι ώστε άμεσα να βρουν και τη λύση τους? Κοιτάξτε, το Δήμος Ναυπακτίας μιλάμε για 6 ενότητες του Καλλικρατικού Δήμου. Εμείς έχουμε υποψηφίους σε 64 τοπικές κοινότητες. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Συμμετείχα σε όλες τις περιοδίες της παράταξης. Πηλίνη, Αποδοτία και οπουδήποτε πήγαμε. Αύριο είμαστε στο Αντίριο, Χάλκη κτλ. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Είναι πολύ δύσκολο να επιληθούν όλα. Είναι κακή τακτική να τους επισκέπτεσαι αυτούς τους ανθρώπους μόνο μια φορά στα 5 χρόνια και να τους τάζεις απίστευτα πράγματα. Δεν πρόκειται να γίνουν. Καλό είναι να προσγειωθούμε, να εξηγήσουμε στους ανθρώπους ότι υπάρχουν προβλήματα με λύση, υπάρχουν προβλήματα με λύση μακροχρόνια, βραχυχρόνια. Τα προβλήματα είναι πολλά. Τα πιο βασικά είναι, όπως πάντα, το οικιστικό, είναι το κυκλοφοριακό, είναι το αποχετευτικό. Για παράδειγμα, πολύ κοντά μας, ας πούμε, ο Πλατανίτης ή η Μαμουλάδα ή η Δάφνη, μιλάω κυρίως για την Ναύπακτο, δεν έχουν αποχέτευση. Τώρα στα χωριά και στον ορεινό όγκο που είδαμε, εκεί τα προβλήματα είναι ακόμα πιο σοβαρά. Μιλάμε για οδικό δίκτυο, για παράδειγμα, έτσι. Συμμετείχα σε κάποιες κουβέντες με τοπικούς προέδρους, με παράγοντες των κοινοτήτων.
πολλές φορές ζητάνε πράγματα τα οποία δεν γίνεται. Σε ένα ορεινό χωριό, ας πούμε, μου ζητήσανε να μιλήσω για ανάπτυξη. Θα ήταν υποκριτικό, θα ήταν ψευδές να τους τάξω ανάπτυξη τη στιγμή που στο κέντρο της ναυπακτείας, στην Ναύπακτο, αντιμετωπίζουμε προβλήματα ανεργίας, πολλά νέα παιδιά έχουν φύγει, μεγάλοι άνθρωποι έχουν χάσει τη δουλειά τους και λέω μεγάλοι όχι σε ηλικία, αλλά μεγάλοι σε εργασιακή ηλικία. Δηλαδή, όταν ο άλλος χάνει τη δουλειά του στα 50 έτη, ας πούμε, είναι εξαιρετικά δύσκολο να μπορέσει να απορροφηθεί κάπου. Όσα προγράμματα και αν βγουν. Γιατί με τα προγράμματα δεν δίνεται λύση, είναι μια πρόσκαιρη λύση. Οι λύσεις πρέπει να είναι πιο μόνιμες. Αυτό, ξέρετε, είναι δύσκολο. Μάλιστα. Θέλω λίγο να γυρίσω, να πάω στο ψηφοδέλτιο και θέλω να μου πείτε πόσο δύσκολο ήταν να γίνει η σύνθεσή του και με τα πρόσωπα που υπάρχουν μέσα στο ψηφοδέλτιο, αν πετύχατε τον στόχο σας και ποιος ήταν αυτός. Ναι. Είχαμε κάνει μια εξαγγελία ότι θα προσπαθήσουμε να ανανεώσουμε το δυναμικό, το πολιτικό δυναμικό και ότι θα φέρουμε και νέους ανθρώπους στην παράταξη, θα φέρουμε νέο κόσμο που θα συμμετέχει. Μπορώ να πω ότι το καταφέραμε, επειδή είμαι και κάποιες φορές τελειομανής, δεν είμαι απόλυτα ευχαριστημένος από αυτό, γιατί θα μπορούσα να σας πω υπέροχα λόγια, ότι έχουμε 211 εισάξιους υποψήφιους και άλλα τέτοια όμορφα που αρέσουν στον κόσμο. Αυτά ο κόσμος δεν πρόκειται να τα ακούσει από μένα. Έχω μιλήσει αρκετές φορές δημόσια, τα γράφω στη σελίδα μου στο Facebook, τα έχω γράψει σε κάποια άρθρα, σε κάποια blog. Δεν πρόκειται να πω ψέματα, δεν με ενδιαφέρει να χαϊδέψω αυτιά. Ο στόχος δεν επετεύχθη 100%, όμως, εάν αθροίσετε τις ηλικίες των υποψηφίων μας και βγάλετε το μέσο όρο, θα δείτε ότι στο κεντρικό της Ναυπάκτου, που έχουμε 34 υποψηφίους, έχουμε ένα μέσο όρο γύρω στα 45 έτη ηλικίας και αποτελείται από ανθρώπους, είναι επαγγελματίες αρκετοί, είναι κάποιοι συνταξιούχοι με εμπειρία, από ανθρώπους που ενδιαφέρονται για τα κοινά χρόνια, από νέο αίμα όπως λέμε. Έχω την εντύπωση ότι σε μεγάλο ποσοστό πετύχαμε αυτό. Εχθρός του καλού βέβαια είναι το καλύτερο, έτσι. Πάντα. Από ό,τι καταλαβαίνω δηλαδή, αυτό το οποίο προσπαθήσατε τόσο εισαγωγικών να παντρέψετε είναι την εμπειρία των παλαιών με την δυναμική και την θέληση των νέων. Αυτό στην ουσία παλεύουν όλοι και αυτό παλεύεται σε κάθε ομάδα που θα θέλει να ασκήσει διοίκηση. Ξέρετε, η διοίκηση δεν ασκείται από έναν. Δηλαδή, αν είναι δήμαρχος ο Τάκης ο Λουκόπουλος, δεν είναι δυνατόν να ασκήσει όλη τη διοίκηση αυτός. Αυτός θα δώσει τον τόνο. Η διοίκηση, για να το δώσω και σχηματικά, είναι μια πυραμίδα η διοίκηση. Στην κεφαλή, αυτός που είναι στην κεφαλή, δεν είναι υποχρεωτικό να είναι γνώστης των πάντων. Ακόμα και τα βιβλία οικονομίας, σας μιλάω για το αντικείμενό μου, δεν αναφέρουν πουθενά ότι ο ηγέτης πρέπει να έχει γνώσεις για κάθε επιστημονικό πεδίο. Πρέπει όμως να μπορεί να εμπνεύσει, πρέπει να μπορεί να ελέγξει, πρέπει να μπορεί να διοικήσει και πρέπει να μπορεί να πάρει σημαντικές αποφάσεις. Αυτό νομίζω ότι το έχουμε βρει στο πρόσωπο του Τάκη του Λουκόπουλου. Από εκεί και κάτω, όλο το υπόλοιπο κομμάτι της πυραμίδας θα αποτελείται από ομάδες εργασίας. Δεν φτάνουν μόνο οι δημοτικοί σύμβουλοι, δεν φτάνουν μόνο οι αντιδήμαρχοι, δεν μπορούν αυτοί οι άνθρωποι μόνοι τους να φέρουν σε πέρα σε ένα τόσο δύσκολο έργο ενός Δήμου που ξεκινάει, ας πούμε, από τη Γραμμένη Οξιά και καταλήγει στο Γαλατά. Είναι εξαιρετικά δύσκολο. Πρέπει να υπάρξουν ομάδες εργασίας. Και αυτό είναι αυτό που είπε και ο αρχηγός της παράταξής μας, ο επικεφαλής, ότι είμαστε όλοι απαραίτητοι. Και κάτι άλλο σε αυτό, δεν είμαστε μόνο εμείς απαραίτητοι εάν εκλεγούμε. Είναι απαραίτητοι και άνθρωποι από άλλες παρατάξεις. Το έχω πει και άλλες φορές δημόσια, θα το ξαναπώ. Χωρίς συνεργασία δεν υπάρχει προοπτική. Απλά είναι πολύ απλά τα πράγματα. Χρειαζόμαστε, υπάρχουν εξαιρετικά στελέχη και σε άλλους συνδυασμούς. Χρειαζόμαστε αυτούς τους ανθρώπους. Μάλιστα. Η τελευταία μου ερώτηση, κυρία Σταθάτα, είναι η εξής. Τι γεύση σας άφησε η προεκλογική περίοδος? Θα σας πω, περιμένω τη 18η Μαΐου που θα βγουν τα αποτελέσματα το βράδυ. Αυτό που προσδοκώ από την κάλπη είναι ο λαός να αναδείξει τη σοφία του. Και τι εννοώ, σε μια τόσο μικρή κοινωνία που γνωριζόμαστε όλοι, όλος ο κόσμος ξέρει ποιοι είναι οι άξιοι, τι έχει επιτελέσει ο καθένας, γνωρίζονται με τα μικρά τους ονόματα. Αυτή τη φορά λοιπόν πρέπει να αποδείξουν τη σοφία τους οι συμπολίτες μας και κάποια στιγμή σταματήστε και εσείς οι δημοσιογράφοι να τους αναφέρετε ως απλούς ψηφοφόρους, διότι δεν υπάρχει ούτε απλός ούτε συνήθως ψηφοφόρος. Υπάρχουν πολίτες με ανησυχίες, με άγχη, δεν μιλάω για εσάς προσωπικά, έτσι προς Θεού.
Λοιπόν, υπάρχουν πολίτες με αγωνία, με προσδοκίες. Σε αυτό το κομμάτι, όμως, πρέπει και οι ίδιοι να βοηθήσουν. Σε όλους τους συνδυασμούς υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι. Ας αναδείξουν αυτούς. Έχω γράψει και δημόσια και άλλη μια φορά ότι είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω. Δεν με ενδιαφέρει ο αγώνας με τον πατροπαράδοτο τρόπο του τηλεφωνήματος που θα πάρεις τον άλλον, θα τον ενοχλήσεις, που θα πας πόρτα-πόρτα, θα μπεις στο σπίτι του, το σπίτι είναι άσυλο. Αρνούμε να πάρω τηλέφωνο κάποιον για να του ζητήσω ψήφο. Αρνούμε να μπω στο σπίτι του που είναι άσυλο. Αρνούμε να του στείλω προσποιητές ευχές για χρόνια πολλά, επειδή δεν το έκανα ούτε πέρυσι έτσι. Και προφανώς δεν θα το κάνω και του χρόνου. Δεν θα τον χτυπήσω φιλικά στην πλάτη και να του πω ότι όλα θα πάνε καλά, εγώ θα είμαι εδώ για σένα και δεν μπορώ να γίνω φορτικός, δεν μπορώ να ενοχλώ. Δεν μπορώ να τρέχω παντού για να φαίνομαι, να φωτογραφίζομαι. Οι φωτογραφίες, οι δικές μου, όπως είδατε, είναι ελάχιστες. Μπορεί να έκανα αρκετή προώθηση, ας πούμε, του εαυτού μου με φυλάδια, με κάρτες, με διαφημιστικά σποτάκια. Αλλά προς Θεού δεν είμαι διατεθειμένος να ζητιανέψω την ψήφο κανενός. Δεν είμαι διατεθειμένος να δώσω σταυρωμένα ψηφοδέλτια, γιατί το σταυρωμένο ψηφοδέλτιο είναι ο θάνατος της δημοκρατίας. Έρχεται η ώρα που πρέπει να δούμε αυτό που έλεγε κάποτε ο Νίτσε, ότι η αξία του ανθρώπου μετριέπεται από το πόση αλήθεια αντέχει. Αν οι συμπολίτες μας αυτή τη φορά θέλουν να αλλάξουν τα πράγματα, έχουν τη δυνατότητα να ψηφίσουν και ειδικά στο κεντρικό της Ναυπάκτου με 3 σταυρούς, ακόμα ας κάνουν το πρώτο βήμα τώρα. Δηλαδή, ας βγάλουν την υποχρέωση που έχουν σε κάποιον. Το οποίο η υποχρέωση είναι πολύ κακό πράγμα, διότι η υποχρέωση σημαίνει κάτω από το χρέος. Κάποιος δηλαδή έχει χρέος απέναντι σε κάποιον και το βγάζει με την ψήφο. Αυτό είναι αδιανόητο. Η ψήφος δεν είναι ανταποδοτικό τέλος. Για όνομα Θεού. Κάποια στιγμή αυτά πρέπει να σταματήσουν. Αν έχετε υποχρέωση σε κάποιον, πάρτε του λουλούδια, στείλτε του ένα κυροπήγιο, πάρτε του γλυκά. Στείλτε του μια ευχαριστήρια κάρτα. Είναι αδύνατο να εξαργυρώνεται μάλλον η ψήφος ως αντάλλαγμα για την υποχρέωση που έχετε. Αν δεν βοηθήσετε τους νέους ανθρώπους που έρχονται από πίσω, και δεν μιλάω προσωπικά, ναι, υπάρχουν σε όλα τα ψηφοδέλτια, ικανοί, ικανότατοι, παντού, αυτούς τους ανθρώπους, έχετε 3 σταυρούς, κάντε το πρώτο βήμα, ακόμα και τώρα δώστε τον έναν σε αυτά τα παιδιά. Σε αυτούς, και φτάσαμε να λέμε παιδιά, συγγνώμη κιόλας γιατί το μακρηγορώ, αλλά φτάσαμε να λέμε παιδιά ανθρώπους που είναι 40 χρόνων. Έτσι, εγώ είμαι 38 και θεωρούμε νέος. Αυτό είναι ασύλληπτο. Και κάτι άλλο. Το νέος δεν σημαίνει απαραίτητα ικανός. Νέος ήταν και ο κύριος, αν θυμάμαι καλά το όνομά του, Μιλιώνης της Ενέργα. Της εταιρείας η οποία έφαγε πόσα εκατομμύρια ευρώ από το ελληνικό δημόσιο. Ήταν 32 ετών όταν αποφυλακίστηκε και έκανε τα πάρτι με το Λάκη το Γαβαλά. Δεν σημαίνει νέος ίσον καλός. Αξιολογήστε τον κόσμο, αυτό ζητώ, αυτό περιμένω από τις εκλογές, να αλλάξουμε την νοοτροπία και να είστε σίγουροι ότι πίσω από εμάς που εκτεθήκαμε για πρώτη φορά υπάρχουν, να μην πω μεγάλο νούμερο, άλλοι 50, 100 πιο άξιοι συμπολίτες μας από εμάς. Αν δεν δώσετε ευκαιρία σε εμάς να βγούμε, αυτοί οι άνθρωποι θα δουν ότι δεν υπάρχει καμία τύχη ούτε αυτοί να συμμετέχουν ποτέ. Θα θεωρήσουν την αποτυχία μας ως αποδοκιμασία και ο φόβος της αποτυχίας της δικής τους δεν θα τους αφήσει ποτέ να συμμετέχουν. Και θα χάσει η πόλη αξιόλογα στελέχη. Συγγνώμη που μακρηγόρησα, αλλά αυτές είναι οι σκέψεις μου για τις... Αν είχαμε βγει εκτός χρόνου θα σας είχα ενημερώσει. Αυτές είναι οι σκέψεις μου για τις εκλογές. Τα έχω γράψει πάρα πολλές φορές και ήθελα να το πω και με την ευκαιρία που μου δώσατε αυτή τη φορά. Κύριε Σταθάτη, εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την σημερινή συζήτηση που είχαμε απόψε εδώ στο Λεπάντο και φυσικά να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Καλή επιτυχία σε όλους τους συναγωνιζόμενους από όποια παράταξη και αν είναι. Μακάρι να έχουμε ένα εξαιρετικό καινούργιο Δημοτικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ.